Πάρ' το μανιαυτό επάνω. Τώρα Δημήτρη θα βγουν φωτογραφίες, είσαι καλές. Τώρα θα βάλω βίντεο. Βαρύ ψάρι είναι. Έτσι φαίνεται. Είναι μεγάλο. Έφαγε και το καμάκι, έχει Ναι, φάει. ναι. Φύγε. Τώρα πώς... Άστο, φύγετε τώρα μακριά, παιδιά, φύγετε μακριά. Φύγε, γιατί θα σου δώσει μία τώρα. Μπράβο, φύγετε. Φύγε. Λοιπόν, παιδάκια τώρα. Στο ψάρι λες ή ζει ακόμα? Ζει ακόμα. Λοιπόν, αυτά μανιά, άστα. Είναι τα κρατάω. Μάλλον κάθετα. Παναγιώτη, πρόσεχε. Και αυτό προσφέρει. Παναγιώτη, πες μέσα. Το ψάρι έρχεται. Εδώ έχει κάτσει.